Τον πολυτιμότερο ποδοσφαιριστή του χθεσινού αγώνα, τον άνθρωπο που βοήθησε στα μέγιστα ώστε ο ΑΠΟΕΛ να βρεθεί στις 8 καλύτερες ομάδες της Ευρώπης, αποκρούοντας τα πέναλτι των Λακαζέτ και Μπάστος, τον τερματοφύλακα του ΑΠΟΕΛ Διονύση Χιώτη, φιλοξενούμε απόψε στις τομές στα γεγονότα. Κύριε Χιώτη, καλησπέρα σας. Και συγχαρητήρια για αυτό το επίτευγμα. Έχετε αντιληφθεί τι έχετε κάνει? Όχι ακόμα, είναι πολύ νωρίς ακόμα. Πρέπει να περάσουν αρκετές εβδομάδες, ίσως και μήνες, για να συνειδητοποιήσουμε τι έχουμε κάνει. Τέταρτο πέναλτι απέναντι στο Λακαζέτ. Τι σκέφτεσαι, τι σκεφτόσουν εκείνη την ώρα? Σκεφτόμουν ότι πρέπει να το πιάσω. Αυτό σκεφτόμουν. Τους είχες μελετήσει προηγουμένως τους ποδοσφαιριστές, πώς εκτελούν τα πέναλτι, με ποιο τρόπο? Είχαμε μελετήσει τους περισσότερους παίκτες από αυτούς που εκτελούσαν, τους είχαμε μελετήσει. Με τον κύριο Τσούμιτς, τον προπονητή τερματοφυλάκων, είχαμε δει DVD, είχαμε μελετήσει πώς εκτελούν τα πέναλτι. Κάπου ξέραμε. Πώς ένιωθες στη φάση του πέμπτου πέναλτι, εκεί που ουσιαστικά κρατούσες την πρόκριση του ΑΠΟΕΛ στα χέρια σου? Η ψυχολογία πώς είναι σε αυτές τις περιπτώσεις? Έχοντας απεκρούσει ήδη ένα πέναλτι και έχοντας ευστοχήσει ο αμέσως επόμενος παίκτης της ομάδας σου, η ψυχολογία σου είναι ακόμα καλύτερη. Ξέρεις ότι αν το απεκρούσεις, τελείωσε. Δεν χρειάζεται να εκτελέσεις και ο επόμενος. Εκείνη τη στιγμή δεν περιγράφεται το συναίσθημα, δεν μπορεί να το πεις με λόγια, το συναίσθημα που ένιωθα όταν πέφτοντας, ξεκινώντας να πέφτω στην αριστερή μου γωνία, να βλέπω την μπάλα να έρχεται προς το μέρος μου. Αυτό το συναίσθημα δεν περιγράφεται με λόγια. Και μετά να ακούς τους πανηγυρισμούς, ουσιαστικά να ενισχύουν αυτό που έκανες. Ναι. Ήταν πραγματικά η κορυφαία στιγμή στην καριέρα μου. Επόμενος αντίπαλος, έχετε κάνει κάποιες σκέψεις? Τι θα θέλατε να βρεθεί στο δρόμο σας για να συνεχιστεί τέλος πάντων αυτή η μεγάλη προσπάθεια? Το μόνο που ξέρουμε είναι τι δεν θέλουμε. Τι δεν θέλετε? Δεν θέλουμε Μπαρτσελώνα και Ρεάλ. Αυτές τις δύο ομάδες καλό είναι να τις αποφύγουμε. Όλοι οι υπόλοιποι είναι στα μέτρα σας? Όχι στα μέτρα μας, αλλά μπορούμε να διεκδικήσουμε κάτι καλύτερο. Μάλιστα. Να ευχηθούμε ότι αυτοί οι δύο θα αποκλειστούν, δεν θα βρεθούν στο δρόμο σας και θα βρείτε κάτι πιο εύκολο από την Ρεάλ και την Μπαρτσελώνα. Εθνική Ελλάδος το καλοκαίρι. Euro. Είναι στους στόχους σου? Αυτός είναι ένας προσωπικός στόχος που συνάδει με τους στόχους της ομάδας. Πάλι όμως δεν είναι στο θέμα μου. Δεν είναι στο χέρι μου. Είναι απόφαση του κυρίου Σάντος, αν κρίνει αυτός ότι... Τι άλλο θέλει να δει ο κύριος Σάντος? Τα ίδια όλα? Δεν ξέρω. Αυτό είναι κάτι που να ρωτήσετε εκείνον. Σίγουρα, ναι. Πάντως εγώ θέλω να βρίσκομαι στην ομάδα. Και ποιος δεν θέλει? Κλείνοντας, ένα μήνυμα σε αυτόν τον κόσμο που ταξιδεύει, όπως είπε και ένας κύριος προηγουμένως, εδώ και αρκετούς μήνες και πανηγυρίζει όλα αυτά που καταφέρνει το ΑΠΟΕΛ. Καταρχήν ένα μεγάλο ευχαριστώ για τη χθεσινή παρουσία του κόσμου. Ήταν συγκλονιστικός ο κόσμος. Μας βοήθησε στα μέγιστα, ειδικά όταν η ομάδα, τον κόσμο το χρειάζεται, όταν η ομάδα κάπου δεν πάει καλά, είναι κουρασμένη, να σε βοηθήσει ψυχολογικά να πάρεις τα πάνω σου που λένε. Χθες πραγματικά μας βοήθησε στο 100%. Τον ευχαριστούμε γι' αυτό και τον θέλουμε πάντα έτσι κοντά μας. Ευχαριστώ κύριε Χιώτη και να ανανεώσουμε το ραντεβού μας όταν θα είστε πλέον στους 4 εδώ σε αυτό το στούντιο. Μακάρι. Να είστε καλά, καλό βράδυ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ.